Καλησπέρα. Σας έλειψα? Είναι αλήθεια πως έχει περάσει αρκετός καιρός από την τελευταία φορά που τα είπαμε. Είχα πάει να κάνω ένα ρεκτιφιέ. Παρεμπιπτόντως, σας αρέσει το νέο look? Λοιπόν, δίνω το λόγο μου πως από εδώ και στο εξής θα τα λέμε συχνότερα. Όμως όλα αυτά δεν έχουν και τόση σημασία τώρα που το σκέφτομαι. Ας μιλήσουμε καλύτερα για την απόψινή ιστορία. Δημιούργημα μιας αρκετά ιδιαίτερης προσωπικότητας, τις οποίες τα ίχνη χάνονται μυστηριωδώς το 1913, κάπου στα βάθη του Μεξικού, στο πλευρό του μεγάλου επαναστάτη Πάντσο Βίλια. Ο λόγος φυσικά γίνεται για τον περίεργο Αμβρόσιο Μπίρς. Οι ολίγων μοιημένοι θα αναγνωρίσουν αμέσως τη σύνδεση με τον κιτρινοφορεμένο βασιλιά του Τσέιμπερς και κατ' επέκταση με τον Χαστούρ, επίσης δημιούργημα του Μπίρς, ο οποίος πέρασε και στη νεομυθολογία του Lovecraft. Αλλά ας μην χρονοτριβούμε άλλο. Είμαι ο ιατροδικαστής και σας καλωσορίζω στο νεκροτομείο. Υπάρχουν διάφορα είδη θανάτου. Περιπτώσεις όπου λόγου χάρη το σώμα παραμένει ζωντανό, ενώ άλλοτε αποβιώνει μαζί με το πνεύμα. Συνήθως αυτό συμβαίνει μονάχα σε καταστάσεις μοναξιάς, όπως ορίζει το θέλημα του Θεού, και καθώς κανείς δεν μπορεί να δει το τέλος, εικάζουμε πως ο άνθρωπος εκείνος είτε χάθηκε, είτε ξεκίνησε για ένα μεγάλο ταξίδι, κάτι το οποίο όντως συνέβη. Ωστόσο, όπως μας έχουν αποδείξει τόσες και τόσες μαρτυρίες, υπήρξαν και στιγμές που αυτό συνέβη ενώπιον ανθρώπων. Στη μία περίπτωση το πνεύμα έχει πια χαθεί, μολονότι το σώμα παραμένει ακμαίο για χρόνια, ενώ άλλες φορές, όπως έχει αποδειχθεί, η ψυχή πεθαίνει μαζί με το σώμα, ωστόσο με το πέρασμα του χρόνου ανασθένεται στο ίδιο σημείο όπου η σάρκα έχει πια λιώσει. Καθώς αναλογιζόμουν εκείνα τα λόγια του Αλή, ο Θεός εσαναπαύσει την ψυχή του, και προσπαθούσα να αποκρυπτογραφήσω το ακριβές νόημά τους, μιας και αναρωτιόμουν αν υπήρχε κάποιο κρυφό νόημα πέρα από το προφανές, δεν αντιλήφθηκα πως είχα ξεστρατήσει από το δρόμο μου, όταν ένας ξαφνικός παγωμένος αέρας με μαστίγωσε στο πρόσωπο και ανέκαμψε τις αισθήσεις μου, κάνοντάς με να παρατηρήσω με προσοχή το μέρος στο οποίο είχα βρεθεί. Έκπληκτος, συνειδητοποίησα πως όλα γύρω μου έμοιαζαν ανίκια. Όπου και αν έστρεφα το βλέμμα μου, έβλεπα να απλώνονται ζωφερές, έρημες πεδιάδες, καλυμμένες από πυκνό ξερό χορτάρι που σάλευε και σφύριζε με έναν τρόπο ανήσυχο και μυστηριώδη. Ένας Θεός ξέρει τι στον φθινοπορεινό άνεμο. Από το χώμα προεξήχαν μουντί βράχοι, σε παράξενα σχήματα που έμοιαζαν να συνεννοούνται μεταξύ τους και να ανταλλάζουν ανήσυχα βλέμματα, σαν να είχαν στρέψει το κεφάλι,
ώστε να παρατηρήσουν την εξέλιξη ενός προκαθορισμένου γεγονότος. Ενώ κάποια δέντρα, σπαρμένα εδώ και εκεί, έμοιαζαν να πρωτοστατούν σε αυτή τη μοχθηρή συνωμοσία της σιωπηλής προσμονής. Θα πρέπει να ήταν ήδη αργά, σκέφτηκα, μιας και ο ήλιος δεν φαινόταν πουθενά, και παρόλο που ένιωθα τον αέρα γύρω μου άγριο και ψυχρό, κάτι που αντιλαμβανόμουν πιο πολύ πνευματικά παρά σωματικά, δεν μου προξενούσε κανένα αίσθημα ανησυχίας. Από πάνω μου έστεκε το καταθλιπτικό τοπίο ενός ουρανού από όπου χαμηλά μολυβένια σύννεφα κρεμόντουσαν σαν ορατές κατάρες. Όλα εξέπεμπαν ένα αίσθημα απειλής και προμήνυαν οι ονούς κάτι το κακόβουλο, μία υποψία καταδίκης. Πουλιά, ζώα ή έντομα δεν υπήρχαν πουθενά. Ο άνεμος αναστέναζε ανάμεσα από τα γυμνά κλαδιά των νεκρών δέντρων και το γκρίζο χορτάρι ψιθύριζε τα φοβερά μυστικά του στη γη. Όμως κανένας άλλος ήχος ή κίνηση δεν διέκοπτε τη γαλήνη εκείνου του μελαγχολικού τόπου. Παρατήρησα μέσα στη βλάστηση μία σειρά από διαβρωμένες πέτρες, εμφανώς μυδευμένες με εργαλεία. Ήταν σπασμένες, καλυμμένες με βρύα και μισοβυθισμένες μέσα στη γη. Άλλες ήταν ακουμπισμένες κάτω στο χώμα, άλλες έγερναν σε διάφορες γωνίες. Καμία δεν έστεκε κάθετα. Προφανώς ήταν ταφόπλακες, μολονότι τάφοι δεν υπήρχαν πια, ούτε καν σαν υψώματα ή σαν λακκούβες. Ο χρόνος τα είχε ισοπεδώσει όλα. Σκόρπια εδώ και εκεί έστεκαν ογκώδεις τσιμεντόλιθοι, όπου μαρτυρούσαν πως εκεί κάποτε υπήρχε κάποιος επιβλητικός τύμβος ή ένα μεγαλοπρεπές μνημείο που ύψωνε το ασήμαντο ανάστημά του ενάντια στη λύθη. Πόσο παλιά φαίνονταν πια εκείνα τα απομεινάρια του παρελθόντος, εκείνα τα ίχνη της ματαιοδοξίας, τα μνημεία αφοσίωσης και βλάβειας, τόσο δαρμένα, διαβρωμένα και κυλιδωμένα. Και το μέρος έμοιαζε τόσο παραμελημένο, εγκαταλελειμμένο και ξεχασμένο, που δεν μπορούσα να μη σκεφτώ πως είχα ανακαλύψει τον τόπο ταφής μιας προϊστορικής φυλής ανθρώπων, που το όνομά τους έχει χαθεί στα βάθη των αιώνων. Βυθισμένος σε αυτές τις σκέψεις, λησμόνισα την κατάσταση στην οποία με είχαν οδηγήσει οι πράξεις μου, ωστόσο σύντομα αναρωτήθηκα πώς έφτασα μέχρι εκεί. Μια στιγμή η αναλαμπή ξεκαθάρισε το τοπίο και την ίδια στιγμή με έκανε να αντιληφθώ με μια δόση ανησυχίας τον ιδιαίτερο χαρακτήρα με τον οποίον η φαντασία μου έπλασε όλα αυτά που είδα και άκουσα. Ήμουν άρρωστος. Θυμάμαι τώρα πως ένας ξαφνικός πυρετός με είχε ρίξει στο κρεβάτι και η οικογένειά μου μου είχε πει πως τις στιγμές που με έπιαναν οι κρίσεις ούρλιαζα για ελευθερία, για αέρα, ενώ με βαστούσαν στο κρεβάτι ώστε να εμποδίσουν τη διαφυγή μου. Τώρα είχα καταφέρει να ξεγλιστρήσω από την προσοχή αυτών που με επέβλεπαν και πού περιπλανιόμουν. Δεν είχα την παραμικρή ιδέα, για το μόνο που ήμουν σίγουρος ήταν πως βρισκόμουν μακριά από την πόλη όπου κατοικούσα, την αρχαία και φημισμένη πόλη Καρκόσα. Δεν υπήρχε κανένα σημάδι ζωής και δεν ακουγόταν τίποτα. Μήτε δαχτυλίδια καπνού να υψώνονται στον αέρα, μήτε το γάβγισμα κάποιου σκυλιού ή μικυθμοί βοηδών, ούτε φωνές παιδιών που παίζουν, μονάχα το ζωφερό νεκροταφείο με τη μυστηριακή και τρομακτική άβρα που του προσέδιδε το διαταραγμένο μου μυαλό. Μήπως βρισκόμουν ξανά σε παραλήρημα, μακριά από οποιαδήποτε ανθρώπινη βοήθεια? Σαν πως δεν ήταν όλα μια παρέστηση μέσα στην τρέλα μου. Φώναξα δυνατά τα ονόματα των γυναικών μου και των γιών μου. Άπλωσα τα χέρια μου προς αναζήτηση των δικών τους, καθώς περιπλανιόμουν ανάμεσα στις ετοιμόρροπες πέτρες και το ξερό χορτάρι. Ένας ήχος πίσω μου με ανάγκασε να γυρίσω. Με πλησίαζε ένα άγριο ζώο. Ήταν ένας λίγκας. Ξάφνου μια σκέψη μου πέρασε από το μυαλό. Εάν κατέρεα εδώ στην έρημο, εάν ο πυρετός επέστρεφε και λιποθυμούσα, εκείνο το θηρίο θα με άρπαζε από το λαιμό. Και τότε όρμηξα προς το μέρος του ουρλιάζοντας, ενώ το ζώο πιστοχώρησε ήρεμα και κρύφτηκε πίσω από ένα βράχο. Λίγο αργότερα πρόβαλε η μορφή ενός άντρα, λίγο πιο μακριά από εκεί που στεκόμουν. Ανέβαινε από μία πλευρά ενός λόφου που η κορυφή του ήταν δυσδιάκριτη από το σημείο που βρισκόμουν. Η παρουσία του ξεπρόβαλε μέσα από ένα μαύρο σύννεφο. Ήταν μισόγυμνος, με κομμάτια δέρματος να καλύπτουν κάποια σημεία του σώματός του, ενώ τα μαλλιά του ήταν απεριποίητα όπως και η μακριά γενιάδα του. Στο ένα του χέρι κρατούσε ένα τόξο και ένα βέλος, και στο άλλο έναν αναμένο δαυλό που ανέδιδε ένα μαύρο καπνό.
Προχωρούσε αργά με προσοχή, σαν να έδειχνε πως φοβόταν μην παραπατήσει και πέσει μέσα σε κάποιο ανοιχτό τάφο που τον έκρυβε το ψηλό χορτάρι. Αυτό το αλόκοτο όραμα με ξάφνιασε, αλλά δεν με φόβησε, και παίρνοντας απόφαση να τον αντιμετωπίσω πρόσωπο με πρόσωπο, τον πλησίασα φιλικά λέγοντάς του «Ο Θεός μαζί σου». Ωστόσο δεν μου έδωσε προσοχή, ούτε βράδυνε το βήμα του. «Καλέ μου ταξιδιώτη», συνέχισα. «Είμαι άρρωστος και έχω χαθεί. Σε κλιπαρώ, δείξε μου το δρόμο για την Καρκόσα». Ο άντρας τότε ξέσπασε σε άναρθρες κραυγές, μιας άγνωστης γλώσσας. Με προσπέρασε και έφυγε. Μια κουκουβάγια έκροζε με τρόπο απέσιο στο κλαδί ενός άπιου δέντρου και κάποια άλλη της αποκρίθηκε από μακριά. Κοίταξα προς τα πάνω και είδα στιγμιαία μέσα από τα σύννεφα τον Αλντεμπαράν και τις Ιάδες. Παντού κυριαρχούσε το στοιχείο της νύχτας. Ο Λίγκας, ο άντρας με το δαυλό, η κουκουβάγια. Είδα ακόμη και τα αστέρια μέσα από την απουσία του σκοταδιού. Ναι, έβλεπα τα πάντα, αλλά κανείς δεν μπορούσε να με δει, ούτε και να με ακούσει. Υπό την επήρεια ποιας παράξενης μαγείας βρισκόμουν. Ήμουν καθισμένος στις ρίζες ενός μεγάλου δέντρου και αναλογιζόμουν τι θα ήταν το καλύτερο να κάνω. Το ότι ήμουν τρελός δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Ωστόσο δεν ήμουν τόσο απόλυτος για αυτή την κατηγορία. Ο πυρετός είχε υποχωρήσει. Ένιωθα ένα πρωτόγνωρο αίσθημα ευχαρίστησης και ζωντάνιας. Μια πνευματική και φυσική ανάταση. Οι αισθήσεις μου ήταν οξυμένες. Ένιωθα τον αέρα βαρύ και μπορούσα να ακούσω την ησυχία. Οι ρίζες του δέντρου στο οποίο είχα γύρει είχαν φυλακίσει ένα κομμάτι πέτρας που προεξήχε από το άνοιγμα μιας άλλης ρίζας. Κατά αυτόν τον τρόπο ήταν φυλαγμένη από τον καιρό, μολονότι αρκετά διαβρωμένη. Οι άκρες της ήταν τριμμένες, οι γωνίες της φαγωμένες και η επιφάνειά της γεμάτη αυλακές. Λαμπερά ίχνη από μαρμαριγία ήταν εμφανή στη γη, σημάδια που υποδήλωναν αποσύνθεση. Αυτή η πέτρα προφανώς φανέρωνε τον τάφο από τον οποίο το δέντρο είχε φυτρώσει χρόνια πριν. Οι εκτεθειμένες ρίζες του δέντρου είχαν καλύψει τον τάφο και ήταν πλέον δέσμιός τους. Ένας ξαφνικός άνεμος παρέσυρε μερικά ξερά φύλλα και κλαριά από το πάνω μέρος της πέτρας. Διέκρινα κάποια γράμματα γραμμένα χαμηλά και έσκυψα να τα διαβάσω. Και τότε, Θεέ και Κύριε, πάνω στην ταφόπλακα είδα το όνομά μου, την ημερομηνία της γέννησης και του θανάτου μου. Τότε, μια ευθύγραμμη λωρίδα λάμψης φώτισε το δέντρο και σηκώθηκα τρομαγμένος. Ο ήλιος υψώθηκε από μια ρόδινη ανατολή. Στεκόμουν μεταξύ του δέντρου και του πελώριου κόκκινου δίσκου, ενώ καμιά σκιά δεν σκοτίνιαζε τον κορμό. Μια χοροδία από ουρλιαχτά λύκων καλωσόρισε την αυγή. Τους είδα να στέκονται μόνοι τους ή σε αγέλες, σε λόφους που σχημάτιζαν ακανόνιστα υψώματα και σε τύμφους που κάλυπταν τη μισή έρημη έκταση και χάνονταν στον ορίζοντα. Και αμέσως αναγνώρισα τα ερείπια της αρχαίας και φημισμένης πόλης Καρκόσα. Αυτά ήταν τα λόγια που αποκάλυψε το πνεύμα του Χωσέιμπ Αλάρο Μπαρντίν στον Μάντι Μπέιρολς. Αυτή ήταν η ιστορία μας για απόψε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν δείτε και εσείς το όνομά σας σε κάποια ταφόπλακα, μην τρομάξετε. Ίσως εισήλθατε στην Καρκόσα ή ίσως κάποιος κυτρινοφορεμένος βασιλιάς σας παρακολουθεί. Δυστυχώς όμως, σε αυτό το σημείο θα πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Θα τα πούμε σε επόμενες περιπέτειες. Και μία τελευταία συμβουλή, να προσέχετε το κίτρινο παιδί. Καληνύχτα σας.